γεγονός από τη ζωή του Αχιλλέα, το οποίο διασώθηκε πάνω σε ασπίδες φτιαγμένες από ορίχαλκο. Δύο χάλκινες διακοσμητικές ταινίες απεικονίζουν τη στιγμή της φωνικής πράξης του Αχιλλέα, αναπαριστώντας δύο ξεχωριστές περιπτώσεις μιας μορφής με πανοπλία και με σπαθί στο χέρι να κρατά ένα νεαρό αγόρι πάνω σε έναν βωμό. Η πρώτη αναπαράσταση απεικονίζει το νεαρό αγόρι να κρατιέται από ένα δέντρο και το σπαθί του πολεμιστή σε ανάπαυση, ενώ η δεύτερη δεν έχει το δέντρο και δείχνει τον πολεμιστή να προετοιμάζεται να σφάξει το νεαρό αγόρι με το σπαθί του. Η αναχώρηση του Αχιλλέα καταγράφτηκε σε μία λεπτομέρεια από αττικό ερυθρόμορφο κάνθαρο, που βρέθηκε στο βούλτσι της Ετρουρίας και αποδίδεται στον ζωγράφο της Ερέτριας. Ο Αχιλλέας αναχωρεί για την Τρία, ενώ η Νηριίδα Κιμοθόη τον αποχαιρετά, με μια φιάλη και μια ινοχόη στα χέρια. Ο θάνατος του Αχιλλέα διασώθηκε πάνω σε ένα αττικό μελανόμορφο αμφορέα με λαιμό. Αποδίδεται στον ζωγράφο του Αντιμένη. Στην μπροστινή όψη ο Έαντας μεταφέρει τον νεκρό Αχιλλέα. Ο ήρωας πλαισιώνεται από έναν τοξότη, πιθανώς τον Ερμή, και μια γυναικεία φιγούρα, πιθανώς την Αθηνά. Η κακοποίηση του Έκτορα καταγράφτηκε σε ένα χαρακτικό. Το χαρακτικό απεικονίζει τον Αχιλλέα να διασύρει το σώμα του νεκρού Έκτορα έξω από τα τείχη της Τρίας. Η θεά Αθηνά διακρίνεται δίπλα από τον Αχιλλέα, κρατώντας στεφάνι νίκης πάνω από το κεφάλι του, ενδεικτικό της νίκης του Αχιλλέα επί του Έκτορα. Στο βάθος, η ανδρομάχη που παρακολουθεί τη σκηνή καταρρέικνει στα χέρια της υπηρέτριάς της. Η εκπαίδευση του Αχιλλέα καταγράφτηκε σε μια αττική ερυθρόμορφη στάμνο, Κιούση Ιταλίας, περιοχή Ερέτριας. Αποδίδεται στο ζωγράφο του Βερολίνου. Όψη πρώτη. Ο Πηλέας παραδίδει τον Αχιλλέα στο Χείρονα. Ο Πηλέας απεικονίζεται με χιτονίσκο, νευρίδα, δέρμα ζώων, χλαμίδα, πέτασο, είδος καπέλου, υποδήματα κατάλληλα για ταξίδι και κρατά όπλα. Ο Αχιλλέας είναι γυμνός και με ξανθά μαλλιά και στέκεται μπροστά σε δέντρο με φρούτα, που ζωγραφίζονται με λευκό χρώμα. Ο Χείρονας έχει ιωνικό χιτώνα και ημάτιο και στεφάνι στο κεφάλι. Κρατά ένα δέντρο πάνω από τον ώμο του, από το οποίο κρέμεται κυνήγι. Απλώνει το χέρι του για να χαιρετήσει το αγόρι. Το επεισόδιο αυτό δεν παραδίδεται στον Όμηρο και αποτελεί πιθανώς θέμα μεταγενέστερης παράδοσης, που ήθελε τη Θέτιδα να εγκαταλείψει τον Πηλέα λίγο μετά το γάμο και τη γέννηση του Αχιλλέα. Όψη δεύτερη. Άνδρας με δύο νέους.